Εγώ δεν θα είχα να προσθέσω σε αυτά που ανέλησε η κυρία Σπυράκη, γιατί πραγματικά είναι οι βασικές πληροφορίες που αφορούν το επενδυτικό πακέτο Juncker, όπως έχουμε μάθει να το λέμε. Ήθελα να προσθέσω απλώς πως υπάρχουν τρεις μεγάλοι τομείς όπου τα έργα κυρίως ανήκουν: είναι μεταφορές, ενέργεια και ψηφιακά δίκτυα. Αυτό δεν απαγορεύει βεβαίως να εντάσσονται και σε άλλους, όπως επίσης πως υπάρχουν και παράμετροι που μπορεί να οδηγήσουν στην επιλογή κάποιου έργου, όπως είναι τα περίφημα κοινωνικο-οικονομικά κριτήρια, δηλαδή επενδύσεις οι οποίες οδηγούν σε θέσεις εργασίας, στήριξη των μικρομεσαίων για καινούργιες θέσεις, επειδή η θέση εργασίας είναι μία από τις προτεραιότητες της Επιτροπής Juncker, περιβαλλοντικά έργα τα οποία εξασφαλίζουν βιωσιμότητα στο περιβάλλον, είναι δηλαδή ευρύτερα κριτήρια από απλώς μία προσπάθεια να προσφέρουμε κερδοφόρα έργα. Είναι μεν έργα τα οποία πρέπει να είναι κερδοφόροι, ζητάμε χρήματα από τον ιδιωτικό τομέα, όμως παράλληλα δεν ξεχνάμε τις ευρωπαϊκές οικονομικές κατευθύνσεις, που θέλουμε δηλαδή και προς τα που κρίνουμε ότι η οικονομία της Ευρώπης θα κινηθεί τα επόμενα χρόνια. Άρα αυτό που θα μπορούσα μόνο να προσθέσω, και πραγματικά στο θέμα της αρχής του πακέτου με κάλυψε εντελώς η κυρία Σπυράκη, είναι ότι αυτό που λέμε πόσα έργα αντιστοιχούν στην Ελλάδα, το είπα πολύ σωστά, 0 ή όλα. Σημασία έχει δηλαδή όχι μόνο ποια έργα θα προτείνει η Ελλάδα, και που βεβαίως και σχέση με αν είναι έργα με γειτονικές χώρες, αν είναι έργα τα οποία προάγουν τις επενδύσεις, αν εμπίπτουν σε κάποια ή όλα τα κριτήρια τα οποία καθορίζουν την επιλογή τους, είναι πολύ σημαντική. Αλλά είναι και άλλη μία διάσταση σημαντική για μας. Όχι, η επιλογή ενός έργου για την ένταξη δεν σημαίνει απαραίτητα και την επιτυχή ολοκλήρωσή του. Είναι μια μεγάλη διάσταση που έχει δυστυχώς η Ελλάδα πιο πολύ από άλλες χώρες. Είναι πως για να πετύχει μια επένδυση χρειάζεται και το project να έχει τέτοια ανάλυση που να εξασφαλίζει ότι έχει πιθανότητες επιτυχίας, και το management του προγράμματος να γίνει με ένα τέτοιο τρόπο που δεν θα δημιουργεί εμπόδια, και η διοίκηση η οποία θα αναλάβει κάποια κομμάτια διεκπεραίωσης από αυτό ή αδειοδότησης κτλ. Να μπορεί μέσα σε εύλογο χρονικό διάστημα να φέρει εις πέρα στο έργο. Άρα αυτό που αντιμετωπίζουμε εμείς, πέραν του ότι πρέπει τη λίστα των 40 σελίδων που είδατε με τα έργα που έχουν προταθεί, και που, για να κάνω μια παρένθεση, φοβάμαι, αν και το μόνο που είχα με αυτή τη λίστα είναι ότι διάβασα τους τίτλους, δεν μπορούσα να έχω, ούτε ήταν στις δυνατότητές μου να τα αναλύσω ένα προς ένα. Φοβάμαι ότι βρήκαμε ένα σακούλι και ρίξαμε κάπως ό,τι είχαμε, το οποίο ήταν έτοιμο να γίνει. Είχαμε κάποια σχέδια, είχε ξεκινήσει και είχε κολλήσει, τα ρίξαμε σε αυτό το σακούλι λέγοντας «να, η εθνική μας προσπάθεια». Δεν είναι αυτό μια εθνική προσπάθεια. Η εθνική προσπάθεια είναι να δεις ποια έργα είναι στην κατεύθυνση που η οικονομία σου χρειάζεται, ποια έργα είναι υλοποιήσιμα και πρέπει να είναι υλοποιήσιμα, και από εκεί και πέρα ποια βήματα θα κάνεις εσύ, ώστε να μην, ακόμα και στην περίπτωση που πάρεις κάποια έργα, βαλτώσουν ή τελικά το αποτέλεσμα δεν είναι θετικό στην οικονομία. Άρα η δουλειά μας δεν τελειώνει, και η δουλειά της ελληνικής κυβέρνησης και της κυβέρνησης που τώρα εξελέγει και που είναι μπροστά σε αυτό το πρόβλημα, δεν είναι απλώς να ακολουθήσει τις οδηγίες και να εντάξει, να κάνει αιτήσεις για κάποια έργα. Είναι να εξασφαλίσει και την υποδομή, να εξασφαλίσει και τον τρόπο διαχείρισης, να εξασφαλίσει δηλαδή ότι τα έργα που θα επιλεγούν θα μπορέσουν και να αποδώσουν. Και όντως και η Επιτροπή Juncker και ο ίδιος ο Juncker το είχε πει, και στα παραδείγματα που είχε θέσει, υπάρχει μια μεγαλύτερη ευαισθησία για έργα τα οποία θα προταθούν από τον Νότο. Γιατί και η Ευρώπη και η Επιτροπή γνωρίζει ότι δεν είναι μόνο τεχνοκρατικά τα κριτήρια, είναι και κριτήρια και κοινωνικά, είναι και κριτήρια εξισορρόπησης των δυνατοτήτων των οικονομιών. Δεν μιλάμε όμως καθόλου για ένα νέο πακέτο στήριξης το οποίο θα γίνει μέσα από αυτά τα έργα. Όμως υπάρχει και αυτή η διάσταση ότι οι χώρες που βρίσκονται σε κρίση πρέπει να βοηθηθούν. Αυτό βάζει στις χώρες που είναι σε κρίση ακόμα μεγαλύτερες απαιτήσεις, ώστε να, επειδή υπάρχει μια θετική πρώτη διάθεση, να μπορέσουν να προτείνουν έργα τα οποία είτε είναι όρημα και φέρουν αυτό το αποτέλεσμα, είτε θα σχεδιαστούν για αυτό το αποτέλεσμα. Σας ευχαριστώ. Θα ακολουθήσω και εγώ τη γραμμή του ως μειόφιλε, παρότι καταλαβαίνω ότι μας το είχαν πει πιο νωρίς. Μας είχαν πει ότι όσοι είμαστε μέσα σε πρόγραμμα ισχύει η χρηματοδότηση. Έξω από το πρόγραμμα δεν ισχύει. Εμείς λέγαμε και λέμε ότι εντάξει, μπορεί ο ΣΥΡΙΖΑ να λέει δεν αναγνωρίζω το πρόγραμμα, αλλά το λέει για μας βρε παιδιά, δεν το λέει για σας.
Εμείς λοιπόν μπορούμε να ψηφίζουμε με βάση αυτό, αλλά απαιτούμε την ίδια στιγμή από τους Ευρωπαίους να μην το ακούνε. Ήταν μια ένδειξη, και θα έρθουν κι άλλες, ότι οι Ευρωπαίοι ακούν. Δεν μιλάμε πια σε δύο ταμπλό. Μιλάμε σε ένα και είναι το ευρωπαϊκό. Και πραγματικά και εγώ θεωρώ πως θα μπορούσε η Κεντρική Τράπεζα να μην ασκήσει το δικαίωμα, αλλά στην ουσία είπε, πετάω στο Eurogroup το μπαλάκι και αν θέλετε πολιτική απόφαση να την πάρετε εκεί. Εμείς με βάση τους κανόνες θεωρούμε πως η κυβέρνηση μας λέει πως το πρόγραμμα έχει λήξει. Αυτό λοιπόν που έχουμε να συναντήσουμε στο Eurogroup είναι πια, αν μπορούμε να μιλήσουμε γι' αυτό ή μιλάγαμε για άλλο, να μην πω για το group, θα το πούμε μετά. Λοιπόν, να γυρίσω λίγο στους Γερμανούς. Όντως, έτσι είναι τα πράγματα. Οι Γερμανοί έχουν έναν κλειστό ορίζοντα. Οι Γερμανοί έχουν κανονίσει τους κανόνες και απαιτούν από όλους να παίζουν με αυτούς. Μία μικρή παρένθεση, 10 χρόνια δεν είχαν πάρει αύξηση οι Γερμανοί εργαζόμενοι. 10 χρόνια που η χώρα τους είχε πολύ μεγάλο δείκτη ανάπτυξης, 10 χρόνια που είχε φοβερές εξαγωγές, οι Γερμανοί εργαζόμενοι σε συμφωνία με τις εταιρείες, σε συμφωνία με τον ιδιωτικό τομέα, δεν είχαν πάρει αυξήσεις. Αυτό που λέμε λιτότητα λοιπόν, οι Γερμανοί το έχουν και μέσα στο σπίτι τους. Βεβαίως είναι διαφορετικό μια λιτότητα στις συνθήκες κρίσης που είχε η Ελλάδα, που ο τρόπος που εφαρμόσαμε κι εμείς και οι απαιτήσεις που μας οδήγησαν σε αυτόν τον τρόπο ήταν τελείως αναντίστοιχες με την οικονομία μας και τελείως αναντίστοιχες με τη λύση που έπρεπε να δοθεί. Θέλαμε νοικοκύρεμα, αλλά όχι ένα νοικοκύρεμα το οποίο θα μας έπνιγε και θα μας άφηνε διέξοδο, αλλά ήταν ευθύνη και της ελληνικής πλευράς το πώς υλοποιήθηκαν αυτά τα μέτρα. Να μην ακούσετε εμένα, ας ακούσουμε τον Γιάννη Βαρουφάκη, ο οποίος είπε το 60 με 70% των μέτρων του μνημονίου ήταν σωστά. Υπήρξε λάθος υλοποίηση, αν δεν κάνω λάθος, αλλά θα ήθελα πάρα πολύ να κάτσουμε στο τραπέζι, όχι για να κάνουμε ιστορική αναδρομή, αλλά επειδή υπάρχει τώρα μια συζήτηση για το πρόγραμμα γέφυρα, όπως θα το πούμε, αυτό ακριβώς περιλαμβάνει μεταρρυθμίσεις. Ήθελα πάρα πολύ να μπαίνουν στο τραπέζι οι μεταρρυθμίσεις που έπρεπε να γίνουν, γιατί εμείς κάποιες από αυτές τις πιστεύω. Μιλούσα χθες με ένα από την Επιτροπή Γεωργίας και μου έλεγε: ρε παιδιά, στο μνημόνιο η Επιτροπή Γεωργίας έβαλε 6 όρους. Και οι 6 όροι μπήκαν από εμάς, γιατί δεν έχουν κανένα κόστος για την Ελλάδα. Όπως ας πούμε ο θεσμός του Γεωργικού Συμβούλου. Τι να φυτέψει, πότε να το φυτέψει, γιατί να το φυτέψει, πώς να το αλλάξει. Η Ελλάδα απλώς διέλυσε τους αγροτικούς συμβούλους, δεν έβαλε τη μνημονιακή υποχρέωση, διότι έλα μωρέ τώρα. Λοιπόν, όλα αυτά πρέπει να τα δούμε. Είναι πράγματα τα οποία 60% να πάρω τη χειρότερη εκδοχή του Βαρουφάκη έπρεπε να γίνουν. Για τα άλλο 40 πρέπει να βρούμε τι θα κάνουμε ώστε να προχωρήσει η ελληνική κυβέρνηση σε ένα πρόγραμμα γέφυρα. Αυτό που είπε η Μαρία όμως είναι πραγματικό. Έχουμε πάρα πολύ σφιχτά, ασφικτικά περιθώρια που μέρα με τη μέρα γίνονται πιο σφιχτά. Δεν έχουμε το χρόνο να τους πούμε δώστε μας ένα πρόγραμμα γέφυρα και το Μάιο θα σας πούμε τις δικές μας ιδέες. Δεν έχουμε αυτόν τον χρόνο. Ή ελπίζω να τον βρούμε, αλλά προς το παρόν οι Ευρωπαίοι αυτό που μας έχουν πει είναι πρόγραμμα τώρα. Και μας το λένε με κάθε τρόπο. Και αυτό που εμείς νιώθουμε ως εκβιασμό είναι οι κανόνες. Είναι οι κανόνες τους οποίους ξέραμε, είναι οι κανόνες οι οποίοι είναι εκεί και απλώς κάποιες φορές λέγαμε έλα μωρέ δεν είναι για μας. Γιατί εδώ χαίρομαι που ο κύριος Τσουκαλάς αντιμετώπισε το πακέτο Juncker με αυτό το θετικό τρόπο, γιατί χωρίς πάλι να γυρνάω στα ιστορικά, η άποψη της ΓΚΟΕ, της Ενωμένης Αριστεράς στο Κοινοβούλιο ήταν λίγο διαφορετική. Σιγά μωρέ που θα κάνετε επί 15. Δεν είναι μάγοι, αλλά πραγματικά επειδή τώρα αναλαμβάνουν κυβερνητικές ευθύνες, πρέπει οτιδήποτε εργαλείο υπάρχει να χρησιμοποιηθεί. Οτιδήποτε. Και το πακέτο Juncker είναι ένα καλό εργαλείο. Όπως καλό εργαλείο είναι, και αυτό ήρθε σε μια γερμανοκρατούμενη Ευρώπη, όμως είδαμε και την ποσοτική χαλάρωση του Ντράγκη. Πάνω από 1-3, χωρίς ορίζοντα κιόλας, αν χρειαστεί και παραπάνω, θα μπορεί να αγοράζει κρατικά ομόλογα. Άρα αυτό που βλέπουμε είναι τα πράγματα αλλάζουν. Εμείς θα είμαστε εκεί να τα υποδεχθούμε. Και εδώ θα ήθελα να διαφωνήσω λίγο με τον κύριο Τσουκαλά. Είπε, αν οι χώρες που μπορούν να έχουν άρτια πρόταση χρησιμοποιήσουν κριτήρια μόνο την αρτιότητα της πρότασης, να σας διαβεβαιώσω πως και εμείς μπορούμε να έχουμε άρτιες προτάσεις. Και εμείς έχουμε το δυναμικό το οποίο μπορεί να δώσει άρτιες προτάσεις. Αρκεί να έχουμε κατεύθυνση από την πολιτική ηγεσία. Δεν αντιλέγω σε αυτό. Ωραία, εντάξει.
Αυτό λοιπόν και επειδή είσαστε και υπεύθυνος για την μεταρρύθμιση, είναι κάτι στο οποίο και εσείς θα έρθετε αντιμέτωπος και με τις λύσεις. Αυτό λοιπόν είναι, δεν θέλουμε μόνο, δεν πρέπει να στηριζόμαστε στην πολιτική διαπραγμάτευση. Πολιτική διαπραγμάτευση μπορεί να σου βγει και ανάποδα. Αυτό που πρέπει να φροντίζουμε είναι με όλους τους κανόνες εμείς να είμαστε μέσα. Η πολιτική διαπραγμάτευση και η κυβέρνηση πίστευε ότι θα γίνει στο μνημόνιο και δεν έγινε. Και ο ΣΥΡΙΖΑ πιστεύει αυτή τη στιγμή ότι θα γίνει. Υπάρχει φόβος να πέσει σε ένα τοίχο που είναι ο τοίχος της πραγματικότητας και των κανόνων. Πρέπει λοιπόν να είμαστε μπροστά από την πολιτική διαπραγμάτευση και να την στηρίζουμε με όλους τους άλλους τρόπους. Θα επιστρέψουμε στο θέμα. Για το ποτάμι, πρώτη μεταρρύθμιση στη ρίζα όλων των άλλων είναι η μεταρρύθμιση της δημόσιας διοίκησης, η διοικητική μεταρρύθμιση. Όχι επειδή είναι το τέρας το οποίο θέλουμε να σκοτώσουμε, αλλά επειδή εμποδίζει και είναι φραγμός για οτιδήποτε άλλο στην καθημερινότητά μας, στην οικονομική ζωή, στην ανάπτυξη, παντού. Η διοίκηση όμως δεν θα αλλάξει με ευχές. Και η διοίκηση δεν θα αλλάξει με αποσπασματικά μέτρα. Υπάρχουν τρία πράγματα στη διοίκηση. Μπορούμε να τα δούμε σαν τρία. Το ένα είναι οι κανόνες. Πώς παράγουμε τους κανόνες, τους νόμους. Οι κανόνες νομοθέτησης, το τι περιέχει ένας νόμος, αυτό που λέμε εξέταση των επιπτώσεων του νόμου που δεν γίνεται, έλεγχος του νόμου που έχει ψηφιστεί, σχέση του νόμου με παλιότερους νόμους, ξεκαθάριση, κωδικοποίηση. Όλα αυτά είναι ψηφισμένα. Τα έχει η Βουλή σαν εργαλείο, σαν όπλο. Απλώς δεν το έχει χρησιμοποιήσει ποτέ και κανείς δεν το ζήτησε. Το ένα λοιπόν κομμάτι είναι πώς παράγουμε τους κανόνες, πώς τους κάνουμε έτσι ώστε να είναι πραγματικοί κανόνες και όχι ένας νόμος να χρειάζεται μέσα σε 3 μήνες 30 ή 40 τροποποιήσεις ή επεξηγητικές προσθήκες, προεδρικά διατάγματα, υπουργικές αποφάσεις, πώς δηλαδή οι κανόνες μέσα στους οποίους θα αναπτυχθεί η οικονομία θα είναι διαφορετικοί από αυτό τον ωκεανό που έχουμε αυτή τη στιγμή και που δεν είναι τυχαίος. Το δεύτερο κομμάτι, πέρα μετά από τους κανόνες, είναι ο συντονισμός της κυβέρνησης. Είναι η δομή των Υπουργείων, είναι τα σχέδια δράσης Υπουργείων, τα οποία είναι κατατεθειμένα και γνωρίζει ο καθένας τι σχέδιο έχει το Υπουργείο και γιατί κάνει κάποια πράγματα, που και αυτά είναι ψηφισμένα και που και αυτά δεν έχουν εφαρμοστεί ποτέ. Γιατί είναι πάρα πολύ δύσκολο ο κάθε υπουργός να σκεφτεί. Έτσι κι αλλιώς σε 10 μήνες θα είναι αλλού. Γιατί να κάνει σχέδιο δράσης και να το δώσει και στην κοινωνία. Και μετά θα συνδεθεί και ο προϋπολογισμός με το σχέδιο δράσης. Δεν έκανες, δεν παίρνεις. Μα πώς δεν παίρνω, αφού έχω τέτοια θέση στην κυβέρνηση, δεν θα μου δώσετε εμένα? Όχι, δεν θα σου δώσουμε, γιατί το σχέδιο δράσης είναι αυτό που εξασφαλίζει πως ό,τι κάνεις στο Υπουργείο σου όχι απλώς γίνεται, γιατί και τώρα γινόντουσαν πράγματα. Από ένα μεγάλο σακούλι γινόντουσαν κάποια πράγματα χωρίς σχέση, χωρίς συνολικό αποτέλεσμα, χωρίς στόχο. Και πάλι γινόντουσαν, αλλά είχαν πολύ μικρή απόδοση. Αυτό που λέμε είναι το σχέδιο δράσης κατευθυμένο στην κοινωνία, υπακούει στην πολιτική της κυβέρνησης και την υλοποιεί και τα λεφτά εκταμιεύονται ανάλογα με την υλοποίηση και την επιτυχία. Ώστε ο καθένας έχει και την ευθύνη της θέσης του. Υπουργός δεν είναι μόνο για να έχει μια ωραία θέση στη Βουλή. Το τρίτο κομμάτι είναι το ανθρώπινο δυναμικό. Και εδώ θα διαφωνούσα λίγο με τη Μαρία. Αυτή τη στιγμή, αν το δημόσιο ήταν μια εταιρεία, θα είχε τον πιο πλούτο ανθρώπων σε επίπεδο μεταπτυχιακών, πτυχίων, ικανοτήτων, δεξιοτήτων που έχει οποιαδήποτε άλλη εταιρεία στην Ελλάδα και σίγουρα πιθανώς και στην Ευρώπη αν δούμε τον ιδιωτικό τομέα. Υπάρχει πάρα πολύ εξειδικευμένο και ικανό ανθρώπινο δυναμικό. Αυτό που είπα πριν και συμφωνήσαμε με τον κύριο Τσουκαλά, ότι μπορούμε να κάνουμε σωστές προτάσεις, μπορούμε να κάνουμε άρτιες προτάσεις, δεν βγαίνει επειδή έχω εμπιστοσύνη στα ελληνικά χέρια. Έχω εμπιστοσύνη στους ανθρώπους που γνωρίζουν οτιδήποτε χρώμα και αν έχουν. Στο δημόσιο λοιπόν υπάρχουν πάρα πολύ ικανοί άνθρωποι. Τι δεν υπάρχει? Αυτό που σας είπα πριν. Δεν υπάρχει μια θέση. Ξέρετε πως δεν υπάρχει αυτή τη στιγμή περιγραφή θέσης στο δημόσιο. Δηλαδή τι κάνει ο καθένας? Ο Μανιτάκης είχε πει ας μας γράψουν οι ίδιοι τι κάνουν. Διότι αφού δεν μπορούμε να έχουμε περίγραμμα θέσης, τουλάχιστον να μας πούν οι άνθρωποι τι κάνουν. Και ο καθένας έγραψε μια σελίδα. Πρώτα γίνεται λοιπόν το περίγραμμα θέσης, το τι θέλουμε από τους ανθρώπους, τι δομές θέλουμε να κάνουμε, πώς θα κάνουμε τις μετακινήσεις που είπε και η Μαρία ώστε να καλυφθούν σωστά όλες αυτές τις δομές, θα καταργηθούν αυτές που δεν έχουν λόγο, θα δοθούν στον ιδιωτικό τομέα, θα δοθούν στην αυτοδιοίκηση.
Και από εκεί και πέρα, αφού κάνουμε και την περιγραφή θέσης και την ολοκλήρωση των δομών, θα φτάσουμε σε αυτό το περίφημο, το οποίο εδώ θα συμφωνήσω με τον κύριο Τσουκαλά. Αυτό είναι που ο καθένας τρέμει ή το ερμηνεύει καλώς και όχι τη λέξη μεταρρύθμιση. Διότι τα καλύτερα πράγματα στην Ελλάδα, το οποίο και εσείς τα ξέρετε, είναι μεταρρυθμίσεις. Το ΑΣΕΠ ήταν μεταρρύθμιση και σε αυτό ακόμα στηριζόμαστε. Τα ΚΕΠ ήταν μεταρρύθμιση που πέτυχε κόντρα σε όλους τους υπουργούς και τους βουλευτές. Και αυτό ακόμα είναι κάτι που το κρατάμε και θέλουμε να το επεκτείνουμε. Η διάβγεια είναι μεταρρύθμιση. Όλα λοιπόν τα ωραία πράγματα που μπορεί κανείς να αναφέρει στη διοίκηση είναι πετυχημένες μεταρρυθμίσεις. Γίνονται λοιπόν. Αυτό που είναι μια λέξη που τρομάζει, γιατί βεβαίως ο τρόπος που πήγε να υλοποιηθεί ήταν για να κυνηγήσει όποιον μας ερχόταν, είναι η αξιολόγηση. Αν δεν έχεις περίγραμμα θέσης, αν δεν ξέρεις γιατί έχεις προσλάβει το δημόσιο υπάλληλο, αν δεν του έχεις πει του ίδιου τι στο καλό θα κάνει, δεν έχεις δικαίωμα να αξιολογήσεις. Όμως αν τα έχεις κάνει όλα αυτά, η αξιολόγηση είναι φυσική, έχει συνδυάσει τα αποτελέσματα της δουλειάς του και με κριτική από τους πολίτες άμα είναι προς τα έξω και με αποτελέσματα που φαίνει εσωτερικά, και τότε μπορείς κάλλιστα να τον αξιολογήσεις και να πεις ναι, έχουμε πια δημόσιους υπαλλήλους οι οποίοι πληρώνονται και παραπάνω για καλύτερη εργασία. Δίνουμε το κίνητρο δηλαδή στους ανθρώπους για να έχουν και μεγαλύτερη παραγωγικότητα και να το προσπαθούν και οι ίδιοι. Αυτοί είναι οι τρεις πυλώνες της δημόσιας διοίκησης. Εμείς το έχουμε ψάξει παραπάνω. Το ξέρουμε το θέμα και γι' αυτό πραγματικά, επειδή πιστεύουμε και δεν το λέμε στα λόγια ότι αυτή η κυβέρνηση πρέπει να πετύχει, είμαστε στη διάθεση οποιοδήποτε της κυβέρνησης ώστε να μπορέσουμε την οποιαδήποτε συσσωρευμένη μας εμπειρία ή προτάσεις, το λέμε και στον Πρωθυπουργό. Θέλουμε να συμμετέχουμε και στην Επιτροπή η οποία κάνει τη διαπραγμάτευση. Για να είμαστε εκεί, για να κάνουμε και εμείς ταξίδια, όχι. Γιατί γνωρίζουμε πώς δουλεύει η Ευρώπη, γιατί έχουμε επαφές. Το ίδιο πράγμα και στη δημόσια διοίκηση. Όποτε θέλει ο ΣΥΡΙΖΑ το ποτάμι και είναι εδώ με τις συγκεκριμένες προτάσεις που ήδη έχει καταθέσει και υπάρχουν στο site. Άλλες μεταρρυθμίσεις, η φορολογική που είπε η Μαρία, η εκπαιδευτική, η οποία έχει τα μπλέξει τώρα, συγγνώμη, αλλά εδώ θα σας εκφράσω και τον μεγάλο μου φόβο, θα μπλέξει στην ανάγκη να διαλύσουμε ό,τι παρήχθη από τις προηγούμενες κυβερνήσεις και όχι να το αλλάξουμε. Ελπίζω οι προγραμματικές δηλώσεις της κυβέρνησης να είναι σε διαφορετική κατεύθυνση και πραγματικά το εύχομαι, γιατί η εκπαίδευση ξέρετε πως είναι η μακροπρόθεσμη βάση του οτιδήποτε θα γίνει. Δεν έχει άμεσα αποτελέσματα, δεν είναι αυτό. Θα ήθελα να περιστώ σε αυτές, υπάρχουν και πολλές άλλες μεταρρυθμίσεις και στην καθημερινότητά μας και στην πολιτική, αλλά δεν απαιτούμε και από την κυβέρνηση να τα κάνει όλα με την πρώτη, παρόλο που δεν θα χάσω την ευκαιρία να πω πως μας το έχει υποσχεθεί. Σταθερή